Καλά, θα σας πω μόνο τώρα, Α, όταν λέγαμε για το ανεβάζει και Insta γάμο. κομπλέ. Εντάξει. Θα σας πω μόνο ότι όταν λέγαμε για το γάμο, γυρνάει ο Γιώργος, ο οποίος είναι κολλητός αδερφός του Δημήτρη. Από μωρά. Είναι όπως η Μαρία για μένα. Και ξεκινάει ο Γιώργος, έρχεται, συζητάμε λίγο για το γάμο και έρχεται και μου λέει ο Γιώργος. Μάλιστα. Κάτσε λίγο. Έρχεται και μου λέει ο Γιώργος. Ωραία, και ήθελα να πάω Las Vegas και έψαχνα λόγο. Μόνο αυτό θα σας πω. Μόνο αυτό θα σας πω. Δεν έχει οργανωθεί ακόμα, Για να γιατί μην δεν πούμε για βγαίνει τον Κουμπάρο. ακόμα. Ναι, δεν λέω για τον Βασίλη. Δεν μπορώ να πω και την Ατάκα, δεν ξέρω αν λέγεται. Δεν λέγεται, δεν Μη λέγεται. φάμε σαν τον Θα Μπαν. φάμε μπαν κατευθείαν. Ναι. Εντάξει. Θα το πω αλλιώς. Ο Βασίλης αυτό που μου είπε είναι ότι δεν θα επιτρέψει να γίνει